Αυτός είναι ο Κυριάννης και με το παραδοσιακό του καΐκι κάναμε στους Παξούς την καλύτερη κρουαζιέρα που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Ξεκινήσαμε από το λιμάνι και μετά από λίγη ώρα κάναμε την πρώτη μας στάση στο παρεκκλήσι του Αγίου Σπυρίδωνα. Εκεί κάναμε το πρώτο μας μπάνιο και ενώ εμείς βουτούσαμε, ο Κυριάννης έπλαινε στη θάλασσα τα φρούτα και τα λαχανικά του για να μας ετοιμάσει φαγητό για αργότερα και να μας δροσίσει με μία φρουτοσαλάτα. Συνεχίσαμε κάνοντας βόλτα σε εντυπωσιακές σπηλιές του νησιού και εννοείται πήγαμε και στην Καμάρα, που είναι το πιο εντυπωσιακό αξιοθέατο της περιοχής. Τέλος πήγαμε στους Αντίπαξους και συγκεκριμένα στην παραλία Βουτούμι. Ήταν τα πιο κρυστάλλινα νερά που έχω δει στη ζωή μου. Το τοπίο θύμιζε καραϊβική και δικαίως θεωρείται μία από τις top παραλίες παγκοσμίως. Πέσαμε για άλλη μια βουτιά και ο Κυριάννης μας έκανε τρομερό μπάρμπεκιου με λουκάνικα και λαχανικά που είχε ετοιμάσει προηγουμένως. Αν βρεθεί στους Παξούς, η κρουαζιέρα του Κυριάννη είναι must.